Όπως σας ενημέρωσα και στην προηγούμενη εκπομπή, κοντά μας σήμερα είναι ο κύριος Τάκης Καραγιάννης, ο κύριος Δημήτρης Παράσκος και η κυρία Χαρά Πατσιαγούρα για να μας ενημερώσουν για μια πρωτότυπη ιδέα του Λαογραφικού Συλλόγου Βλάχων Βερίας. Καλώς ήρθατε κύριε Βίνιτ. Επειδή την προηγούμενη φορά οφείλω να μας πείτε ότι αρκετοί ακροατές επικοινώνησαν για την ιδέα που είχε ο Λαογραφικός Σύλλογος Βλάχων Βερίας. Δημήτρη, πώς προέκυψε αυτή η ιδέα? Λοιπόν, καλώς σε βρήκαμε για μία ακόμη φορά. Η ιδέα προέκυψε από έναν προβληματισμό προσωπικό για να συγκεντρωθεί αυτό το πολύ μεγάλο υλικό που υπάρχει στο βλάχικο στοιχείο, εντός και εκτός Ελλάδας, σε έναν ενιαίο μουσικό χάρτη, ας πούμε, θα τον λέγαμε, και το θέμα τέθηκε στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, έγινε ομόφωνα αποδεκτό από όλους και φυσικά αυτό δεν θα μπορούσε να υλοποιηθεί αυτή η ιδέα χωρίς την βοήθεια του Τμήματος Νεολαίας, το οποίο κατέχει πιο καλά το τεχνικό μέρος. Λοιπόν, και για να γίνω πιο σαφής, επειδή κυκλοφορούν πάρα πολλές συλλογές και ιδιωτικές και από συλλόγους που αφορούν και το ελληνόφωνο και το βλαχόφωνο τραγούδι, που απαντάται στους βλάχους, σκεφτήκαμε ότι θα ήταν καλά να συγκεντρωθεί το υλικό από κάθε χωριό και ό,τι έχει, ας πούμε, καταγραφεί ως και σήμερα το 2015. Δηλαδή δεν μπαίνει σε ένα αυστηρό πλαίσιο μουσικό ότι σώνει και καλά πρέπει να είναι, ξέρω εγώ, την συγκεκριμένη χρονιά από κάποια χρονολογία και μετά τα τραγούδια. Ό,τι βρίσκουμε στο κάθε χωριό το καταγράφουμε. Παραδείγματος χάρη, οι σύλλογοι Σιρακιωτών έχουν κάνει εξαιρετικές εκδόσεις από κασέτες παλιές. Οι άλλοι σύλλογοι με ακτινοδίσκους CD καινούριους κλπ. Και κάθε χωριό πρέπει να έχει το αρχείο του. Δηλαδή εσείς, από ό,τι κατάλαβα, κινείστε μόνο σε ό,τι έχει να κάνει με τη βλάχικη φυλή. Και βλαχόφωνα και ελληνόφωνα τραγούδια. Τη βλάχικη φυλή, ενώ με τα χωριά αυτά τα οποία τέλος πάντων είναι κατεγραμμένα ως βλάχικα. Το τραγούδι μας, υπάρχουν εξαιρετικά ελληνόφωνα βλάχικα και βλαχόφωνα βλάχικα κομμάτια. Και το θεωρήσαμε πολύ καλό να καταγραφούν σε έναν ενιαίο μουσικό χάρτη, ο οποίος θα εκτείνεται φυσικά εκτός από την κοιτίδα των βλάχων την Ελλάδα και σε όλα τα Βαλκάνια. Όπου υπάρχουν βλάχοι. Όπου υπάρχουν βλάχοι. Θα συγκεντρώσουμε όσο αναφορά επιτόπιες καταγραφές από απλούς ανθρώπους και ό,τι κυκλοφορεί πιο επίσημα από συλλόγους ή επαγγελματίες καλλιτέχνες κλπ. Βλάχους ή όχι. Θα κάνετε κάποια διάκριση, δηλαδή και ό,τι τραγούδια καινούργια βγαίνουν τώρα, αυτά θα τα... Εντάξει, υπάρχει ένα φίλτρο, θα λέγαμε, γιατί κυκλοφορούν δυστυχώς πολλά και τα οποία είναι, θα το λέγαμε, σύγχρονη ορολογία κίτσα, ας πούμε. Αλλά θα γίνει μια συνολική, ας το πούμε, καταγραφή και στην πορεία θα κατανεμηθούν ανάλογα. Θα γίνει ένα φιλτράρισμα. Ακριβώς. Μάλιστα. Για την προέλευση των τραγουδιών. Για την προέλευση. Εδώ τώρα τίθεται ένα θέμα πολλές φορές το ποιο θεωρούμε παραδοσιακό τραγούδι. Αυτά φυσικά εναπόκειται σε αυτούς που είναι λαογράφοι και λοιπά να θέσουν κάποια όρια. Πάντως εμείς δεν μπορούμε να θέσουμε κάποιο χρονικό όριο, δηλαδή από το συγκεκριμένο έτος και μετά αυτό θεωρείται παλιό ή καινούργιο και τα σχετικά, γιατί η παράδοση δεν είναι κάτι το στατικό. Βεβαίως. Θα θέλω να πω, λέμε παράδειγμα το τραγούδι του Λεωνίδα, πασίγνωστο βλάχικο τραγούδι από τη Σαμαρίνα, ξέρω εγώ, αναφέρεται, αν θυμάμαι καλά, γύρω στο 1880. Μάλιστα. Δηλαδή δεν μπορούμε να αποκλείσουμε όμως και το Μιτσιντέ Ευρούντε που έχει τραγουδηθεί το 40, ας πούμε, το κάψιμο του χωριού από τους Γερμανούς. Μάλιστα. Θα είναι μια ευρεία καταγραφή και από εκεί και πέρα θα φιλτραριστεί ακριβώς η επιλογή. Μάλιστα. Τώρα, λίγο να εστιάσω σε δύο πραγματάκια που θέλω εγώ. Ένα είναι για την ονομασία, γιατί πολλές φορές κάποιοι κακοπροαίρετοι γιατί Αρμάνι και γιατί έτσι και γιατί αλλιώς. Ο αυτοπροσδιορισμός μας είναι Αρμόνι. Στην ελληνική γλώσσα ο πιο κοντινός νομίζω προσδιορισμός είναι το Αρμάνι. Δεν αποδίδει βέβαια απόλυτα τον συγκεκριμένο όρο, αλλά είναι ο πιο κοντινός προσδιορισμός, γιατί το βλάχι είναι πολύ γενικότερος όρος. Έγκριτοι, ας πούμε, ερευνητές όπως και ο Νίκος ο Μέρτζος χρησιμοποιούν στην νεοελληνική, ακριβώς, στην ορολογία αυτή. Δεν θέλουμε με οποιονδήποτε τρόπο να πολιτικοποιηθεί το συγκεκριμένο εγχείρημα, έτσι. Λοιπόν, και ίσα ίσα νομίζουμε ότι
στην πορεία, επειδή αυτό αφορά μια καταγραφή ενέτη 2015, ας το πούμε, μελλοντικοί ερευνητές, μουσικολόγοι, γλωσσολόγοι κλπ. Μπορούν να το χρησιμοποιήσουν σαν γενικό αρχείο και να το μελετήσουν καλύτερα και να βγάλουν τα επιστημονικά συμπεράσματα. Δεν απόκειται σε εμάς αυτά. Το τίτλο ακριβώς πώς είναι, Δημήτρη? Μουσείο Αρμάνικης Μουσικής. Για τις γεωγραφικές ζώνες. Κοίταξε, στην αρχή υπήρχε μια σκέψη να γίνει κατανομή ανά κατηγορία, ας πούμε, υποομάδων των βλάχων. Παράδειγμα, γραμμοστιάνικα, φαρσερότικα, πίνδια κλπ. Αλλά επειδή αυτό φαίνεται ότι δεν είναι εύκολο, γιατί πλέον ο κόσμος υπάρχει τεράστια διασπορά και σε άλλους χώρους και σε χωριά και σε πόλεις, τις σύγχρονες πόλεις, θα το θέσουμε θα τεθεί κατανομή κατά χωριό ή πόλη, ας πούμε. Γεωγραφική περιοχή δηλαδή. Ναι, συγκεκριμένα λέμε παράδειγμα Κεφαλόβρυσο Ιωαννίνων. Ό,τι μπορέσουμε και βρούμε και καταγραφή από εκεί. Ό,τι τραγούδι προέρχεται από εκεί. Από εκεί, το βάζουμε εκεί. Ό,τι είναι στη Βέρεια, ό,τι είναι στις Σέρρες κλπ. Ή ό,τι είναι, ξέρω εγώ, στην Κοριτσά, οπουδήποτε. Γιατί είπες, δεν είναι μόνο ελλαδικό η εμβέλεια του, είναι... Όχι, θα προσπαθήσουμε να συλλέξουμε υλικό, γιατί υπάρχουν και εξαιρετικές συλλογές και σε άλλες χώρες, και στα Σκόπια και στην Αλβανία και στη Ρουμανία. Μάλιστα. Υπάρχουν εξαιρετικές συλλογές, οι οποίες θα ήταν καλό και αυτές να ενσωματωθούν στο συγκεκριμένο εγχείρημα. Τώρα να πάμε και στον κύριο Τάκη Καραγιάννη. Τάκη, θα ήθελα, σε παρακαλώ, να μας πεις, μια και είσαι ο ειδικός. Ναι. Πώς γίνεται η συλλογή? Ναι, γεια σας και από μένα. Η συλλογή ή αποστέλλεται από φίλους του συλλόγου σε κασέτες ή σε CD σε μένα. Αν είναι κασέτα, μετατρέπεται σε ψηφιακό, σε CD μετά, και παραδίδεται στην νεολαία του συλλόγου, η οποία το αρχιοθετεί σε αρχείο και στο κομπιούτερ. Μάλιστα. Τώρα, η τεχνική επεξεργασία. Η τεχνική επεξεργασία είναι αυτό που είπα, ότι αν είναι κασέτα, γίνεται μετατροπή σε ψηφιακά, σε CD. Μπορεί να είναι και βίντεο βέβαια, το οποίο βίντεο πάλι γίνεται MP3 σε μορφή ήχου. Τάκη, να μας πεις εσύ πώς εμπλέκτηκες εδώ? Και ένα κανάλι, να το πούμε και αυτό. Ναι, είναι το κανάλι Τάκης Κάτω Βέρμιο. Το οποίο το έχεις από πότε? Από το 2008. Μάλιστα. Έτσι, και από μεράκι έγινε όλο αυτό το πράγμα, δεν μας πληρώνει κανείς, δεν έχουμε κανένα σκοπό οικονομικό. Μαζεύω τραγουδάκια, βιντεάκια και τα ανεβάζουμε στο ίντερνετ για να τα δει όλος ο κόσμος. Πόσα τραγούδια έχεις μέχρι στιγμής? Γύρω στα 400. Είναι βιντεάκια βέβαια, δεν είναι τραγούδια. Εγώ εύχομαι να κάνεις 1000 και. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Και η αγάπη, ας πούμε, για το βλάχικο τραγούδι, για την παράδοση. Όλα αυτά γίνεται η αγάπη για την παράδοση. Χαρά, ήρθε η ώρα να μιλήσεις και εσύ, να μας πεις. Η Χαρά η Πατσεβούρα είναι η νεολαία που είπαν και οι δύο οι προηγούμενοι. Καλώς ήρθες, Χαρά. Καλώς σας βρήκα. Καλώς σας βρήκαμε. Να μας πεις και εσύ λίγο για την οργάνωση του μουσείου. Πώς γίνεται η οργάνωση του μουσείου αυτή?
Βέβαια. Βέβαια, στην αρχή πρώτα να σημειώσω ότι δεν ξεκίνησε να γίνει μουσείο όλο αυτό. Η ιδέα του Δημήτρη μάλλον ήταν περισσότερο μια συλλογή του αρχείου, του μουσικού αρχείου. Οπότε να ξεκαθαριστεί ότι δεν είχαμε οραματιστεί από την αρχή ένα μουσείο, μια έγκλη, μόνο και μόνο για την ενίσχυση της φήμης μας, ας πούμε, σαν σύλλογος. Τα ίδια τα τραγούδια που είναι τεκμήρια ενός πολιτισμού μας έκαναν να οργανώσουμε τελικά και να φτιάξουμε, να δημιουργήσουμε ένα μουσείο. Οπότε αυτό το σχέδιο φαίνεται να είναι και μακροπρόθεσμο και αρκετά απαιτητικό. Γι' αυτό χρειάζεται αρκετή οργάνωση, τόσο και όσον αφορά το χρόνο και όσον αφορά τα άτομα που θα δουλέψουν για να δημιουργηθεί αυτό το μουσείο. Πολύ προσεκτικός επιμερισμός αρμοδιοτήτων και αρκετή συγκέντρωση, γιατί και η μουσική θέλει αρκετή συγκέντρωση. Η δουλειά ουσιαστικά ξεκινάει από τη στιγμή που εμείς παραλαμβάνουμε το αρχείο από τον κύριο Τάκη, αφού ήδη έχει αυτή τεχνικά επεξεργαστεί. Οπότε, εφόσον έχουμε το ψηφιακό αρχείο στα χέρια μας, το αρχιοθετούμε με ένα δικό μας σύστημα, με ταξινόμηση, σε γεωγραφικές ζώνες, με καταμέτρηση και κωδικοποίηση όπως χρειάζεται να γίνει, προκειμένου με πρώτο στόχο να αρχιοθετήσουμε κάθε CD, το που είναι στο χάρτη, που βρίσκεται στο χάρτη, με τον κωδικό του, δηλαδή κάθε CD καταλήγει να είναι ένα προϊόν. Αυτό το προϊόν ουσιαστικά είναι κάτι ζωντανό. Όλα είναι σαν σημεία αναφοράς πάνω σε ένα χάρτη, το οποίο έχει και ένα περισσότερο περιεχόμενο πέρα απλά από ένα ψηφιακό αρχείο το οποίο είναι το τραγούδι. Δηλαδή, καταρχήν το Μουσείο Αρμάνικης Μουσικής, για να σας εξηγήσω μετά τι θέλω να πω, φτιάχτηκε από ανθρώπους, έτσι, για ανθρώπους, με σκοπό να συλλέξει αρχεία από όλο τον κόσμο ουσιαστικά, από όπου υπάρχουν συλλογές, και για να είναι ανοιχτό σε όλο τον κόσμο. Στην κυριολεξία αυτό δεν μπορούσε να γίνει αν δεν θέταμε αυτό το μουσείο στο διαδίκτυο. Άρα, μιλάμε για ένα ηλεκτρονικό μουσείο αρμάνικης μουσικής. Στην πραγματικότητα όμως υπάρχει μια άτυπη διχοτόμηση, δηλαδή έχουμε μουσείο μουσικής στον πραγματικό κόσμο, που είναι στο φυσικό οίκημα εκεί που στεγάζει το Σύλλογος Βλάχων Βέρειας, και στο διαδίκτυο. Το πρώτο σκέλος του εγχειρήματος είναι ως βάση εργασίας, χρησιμοποιείται ως βάση εργασίας του δεύτερου. Άρα, αφού έχουμε τα CD ήδη κωδικοποιημένα με τις αυτοκόλλητες ετικέτες τους του τι είναι το κάθε τι και πού είναι και το κάθε τι, αυτό που μένει μετά είναι να ανέβει κατά κάποιο τρόπο στο διαδίκτυο, έτσι ώστε σιγά σιγά να συμπληρωθεί ένα puzzle, το οποίο θα είναι η σύνθεση του χάρτη, για να γίνει ο νέος ψηφιακός κόσμος για τον επισκέπτη του Μουσείου Αρμάνικης Μουσικής. Από εκεί και έπειτα ο χρήστης, με το που μπαίνει σε αυτή την ιστοσελίδα που θα δημιουργηθεί, θα αποκτά μια online κατά κάποιο τρόπο σχέση με το μουσείο. Θα πατάει, παράδειγμα, θα πατάει κλικ, γιατί αυτό θα κάνει. Θα κλικάρει ακριβώς στην περιοχή από όπου θέλει να δει ένα τραγούδι, ή θα υπάρχει δυνατότητα αναζήτησης κατευθείαν του τραγουδιού που θέλει να βρει. Και από εκεί και πέρα θα ανοίγεται μια νέα σελίδα και μια νέα σελίδα και μια νέα σελίδα, όπου όλες αυτές τις σελίδες, οι παραπομπές, θα συντίθεται πρώτα από links και θα περιλαμβάνει κάθε μία από ένα στοιχείο που θεωρούμε σημαντικό και που πλαισιώνει καλύτερα και πιο ολοκληρωμένα το τραγούδι. Παράδειγμα, για μια δισκογραφική δουλειά θα υπάρχει το βιογραφικό του καλλιτέχνη, θα υπάρχει το έτος έκδοσης, η περιοχή, κάποια δημογραφικά χαρακτηριστικά ή ό,τι άλλο, και για μια ανέκδοτη ηχογράφηση θα υπάρχει φυσικά το όνομα του ιδιώτη όπου έχει διαθέσει το αρχείο του. Μάλιστα. Και η ημερομηνία που μας το έδωσε και ό,τι χρειάζεται γενικά για να καταλάβει ο επισκέπτης περί τίνος πρόκειται. Για να καταλάβω λιγάκι, Χαρά, δηλαδή μπαίνω εγώ, θέλω να ακούσω το α τραγούδι. Ωραία. Της α περιοχής, έτσι, με κρυσταλλοπηγή. Ακριβώς. Πάω κρυσταλλοπηγή Αναζήτηση. Και εκεί που βγάζει έναν κατάλογο με τα τραγούδια που έχει η κρυσταλλοπηγή. Αν υπάρχουν φυσικά. Αν υπάρχουν, ναι, πάντα αυτά λέμε. Ωραία. Οπότε, πατώντας εκεί, ακούω το τραγούδι. Ακούτε το τραγούδι. Καταρχήν, το μουσείο έχει ένα διδακτικό χαρακτήρα. Δηλαδή, στην ουσία, το θέμα εμείς καλούμε τον κόσμο να μπει και να μάθει, να δει τα τραγούδια ή να ακούσει τα τραγούδια που ήδη έχει αυτός στο μουσείο. Τώρα, ο χαρακτήρας περαιτέρω και όταν δεν μπορεί, και αυτά είναι ένα ζήτημα το οποίο ακόμα δεν έχει διευκρινιστεί απόλυτα. Αλλά σκοπός είναι, επειδή αυτή η δουλειά γίνεται για τον κόσμο, είναι λογικό ότι μάλλον θα ανοίξει και στον κόσμο. Και κάτι άλλο. Να ενημερώσετε. Χαρά, ήρθε η ώρα να μιλήσεις και εσύ, να μας πεις. Η Χαρά η Πατσεβούρα είναι η νεολαία που είπαν και οι δύο οι προηγούμενοι. Καλώς ήρθες, Χαρά. Καλώς σας βρήκα. Καλώς σας βρήκαμε. Να μας πεις και εσύ λίγο για την οργάνωση του μουσείου. Πώς γίνεται η οργάνωση του μουσείου αυτή? Βέβαια. Βέβαια, στην αρχή πρώτα να σημειώσω ότι δεν ξεκίνησε να γίνει μουσείο όλο αυτό. Η ιδέα του Δημήτρη μάλλον ήταν περισσότερο μια συλλογή του αρχείου, του μουσικού αρχείου.
Οπότε να ξεκαθαριστεί ότι δεν είχαμε οραματιστεί από την αρχή ένα μουσείο, μία έγκλη, μόνο και μόνο για την ενίσχυση της φήμης μας, ας πούμε, σαν σύλλογος. Τα ίδια τα τραγούδια που είναι τεκμήρια ενός πολιτισμού μας έκαναν να οργανώσουμε τελικά και να φτιάξουμε, να δημιουργήσουμε ένα μουσείο. Οπότε αυτό το σχέδιο φαίνεται να είναι και μακροπρόθεσμο και αρκετά απαιτητικό. Γι' αυτό χρειάζεται αρκετή οργάνωση, τόσο και όσον αφορά το χρόνο και όσον αφορά τα άτομα που θα δουλέψουν για να δημιουργηθεί αυτό το μουσείο. Πολύ προσεκτικός επιμερισμός αρμοδιοτήτων και αρκετή συγκέντρωση, γιατί και η μουσική θέλει αρκετή συγκέντρωση. Η δουλειά ουσιαστικά ξεκινάει από τη στιγμή που εμείς παραλαμβάνουμε το αρχείο από τον κύριο Τάκη, αφού ήδη έχει αυτή τεχνικά επεξεργαστεί. Οπότε, εφόσον έχουμε το ψηφιακό αρχείο στα χέρια μας, το αρχιοθετούμε με ένα δικό μας σύστημα, με ταξινόμηση, σε γεωγραφικές ζώνες, με καταμέτρηση και κωδικοποίηση όπως χρειάζεται να γίνει. Προκειμένου με πρώτο στόχο να αρχιοθετήσουμε κάθε CD, το που είναι στο χάρτη, που βρίσκεται στο χάρτη, με τον κωδικό του, δηλαδή κάθε CD καταλήγει να είναι ένα προϊόν. Αυτό το προϊόν ουσιαστικά είναι κάτι ζωντανό. Όλα είναι σαν σημεία αναφοράς πάνω σε ένα χάρτη, το οποίο έχει και ένα περισσότερο περιεχόμενο πέρα απλά από ένα ψηφιακό αρχείο το οποίο είναι το τραγούδι. Δηλαδή, καταρχήν το Μουσείο Αρμάνικης Μουσικής, για να σας εξηγήσω μετά τι θέλω να πω, φτιάχτηκε από ανθρώπους, έτσι, για ανθρώπους, με σκοπό να συλλέξει αρχεία από όλο τον κόσμο ουσιαστικά, από όπου υπάρχουν συλλογές, και για να είναι ανοιχτό σε όλο τον κόσμο. Στην κυριολεξία αυτό δεν μπορούσε να γίνει αν δεν θέταμε αυτό το μουσείο στο διαδίκτυο. Άρα, μιλάμε για ένα ηλεκτρονικό μουσείο αρμάνικης μουσικής. Στην πραγματικότητα όμως υπάρχει μια άτυπη διχοτόμηση, δηλαδή έχουμε μουσείο μουσικής στον πραγματικό κόσμο, που είναι στο φυσικό οίκημα, εκεί που στεγάζει το Σύλλογος Βλάχων Βέρειας, και στο διαδίκτυο. Το πρώτο σκέλος του εγχειρήματος είναι ως βάση εργασίας, χρησιμοποιείται ως βάση εργασίας του δεύτερου. Άρα, αφού έχουμε τα CD ήδη κωδικοποιημένα με τις αυτοκόλλητες ετικέτες τους του τι είναι το κάθε τι και πού είναι και το κάθε τι, αυτό που μένει μετά είναι να ανέβει κατά κάποιο τρόπο στο διαδίκτυο, έτσι ώστε σιγά σιγά να συμπληρωθεί ένα puzzle, το οποίο θα είναι η σύνθεση του χάρτη, για να γίνει ο νέος ψηφιακός κόσμος για τον επισκέπτη του Μουσείου Αρμάνικης Μουσικής. Από εκεί και έπειτα ο χρήστης, με το που μπαίνει σε αυτή την ιστοσελίδα που θα δημιουργηθεί, θα αποκτά μια online κατά κάποιο τρόπο σχέση με το μουσείο. Θα πατάει, παράδειγμα, θα πατάει κλικ, γι' αυτό θα κάνει. Πάνω, θα κλικάρει ακριβώς στην περιοχή από όπου θέλει να δει ένα τραγούδι, ή θα υπάρχει δυνατότητα αναζήτησης κατευθείαν του τραγουδιού που θέλει να βρει. Και από εκεί και πέρα θα ανοίγεται μια νέα σελίδα και μια νέα σελίδα και μια νέα σελίδα, όπου όλες αυτές τις σελίδες, οι παραπομπές, θα συντίθεται πρώτα από links και θα περιλαμβάνει κάθε μία από ένα στοιχείο που θεωρούμε σημαντικό και που πλαισιώνει καλύτερα και πιο ολοκληρωμένα το τραγούδι. Παράδειγμα, για μια δισκογραφική δουλειά θα υπάρχει το βιογραφικό του καλλιτέχνη, θα υπάρχει το έτος έκδοσης, η περιοχή, κάποια δημογραφικά χαρακτηριστικά ή ό,τι άλλο. Και για μια ανέκδοτη ηχογράφηση θα υπάρχει φυσικά το όνομα του ιδιώτη όπου έχει διαθέσει το αρχείο του. Μάλιστα. Και η ημερομηνία που μας το έδωσε και ό,τι χρειάζεται γενικά για να καταλάβει ο επισκέπτης περί τίνος πρόκειται. Για να καταλάβω λιγάκι, Χαρά, δηλαδή μπαίνω εγώ, θέλω να ακούσω το α τραγούδι. Ωραία. Της α περιοχής, έτσι, με κρυσταλλοπηγή. Ακριβώς. Πάω κρυσταλλοπηγή Αναζήτηση. Και εκεί που βγάζει έναν κατάλογο με τα τραγούδια που έχει η κρυσταλλοπηγή. Αν υπάρχουν φυσικά. Αν υπάρχουν, ναι, πάντα αυτά λέμε. Ωραία. Οπότε, πατώντας εκεί, ακούω το τραγούδι. Ακούτε το τραγούδι. Καταρχήν, το μουσείο έχει ένα διδακτικό χαρακτήρα. Δηλαδή, στην ουσία, το θέμα εμείς καλούμε τον κόσμο να μπει και να μάθει, να δει τα τραγούδια ή να ακούσει τα τραγούδια που ήδη έχει αυτός στο μουσείο. Τώρα, ο χαρακτήρας περαιτέρω και όταν δεν μπορεί, και αυτά είναι ένα ζήτημα το οποίο ακόμα δεν έχει διευκρινιστεί απόλυτα. Αλλά σκοπός είναι, επειδή αυτή η δουλειά γίνεται για τον κόσμο, είναι λογικό ότι μάλλον θα ανοίξει και στον κόσμο. Και κάτι άλλο. Ακριβώς. Και κάτι άλλο. Δηλαδή, σου στέλνω εγώ κάποια τραγούδια. Εσείς μετά τα τραγούδια αυτά που σου στέλνω εγώ θα γράφετε ότι τα έστειλε ο τόπης ο Χρήστος. Ακριβώς. Η δουλειά αυτή δεν έχει να κάνει με το να συλλέξουμε εμείς απλά τα τραγούδια και να τα χρησιμοποιήσουμε ως Σύλλογος Βλάχων Βέρειας. Καμία σχέση. Ουσιαστικά εμείς θέλουμε να μαζέψουμε όλες τις κασέτες, να το πω έτσι, τα CD, οτιδήποτε έχει κάποιος στο σπίτι του, που μπορεί ο ίδιος να μην ξέρει καν. Γιατί συμβαίνει πολλές φορές ότι έχει τέτοια αξία αυτό που έχει σπίτι του. Μια κασέτα, ακριβώς. Κάτι πολύ μικρό δηλαδή γι' αυτό είναι πολύ μεγάλο τελικά, ειδικά μακροπρόθεσμα.
Οπότε θέλουμε να συλλέξουμε όλες αυτές τις συλλογές και να τις σεβόμαστε και κατά κάποιο τρόπο διαφυλάσσουμε αυτή την ανάγκη που έχει ο κάθε ιδιώτης για την αναγνώριση. Άρα τους προστατεύουμε, δηλαδή προστατεύουμε το αρχείο τους και αυτόματα εννοείται πως γράφουμε και το όνομά τους, εννοείται πως γράφουμε όλα τα χαρακτηριστικά τους και αυτή ουσιαστικά είναι δουλειά. Είναι μια συλλογική δουλειά δηλαδή, δεν είναι ότι είναι δουλειά που αναλάβουμε εμείς, την κάνουμε και απλά βοηθήστε μας να πάρουμε τα εκθέματα. Είναι μια ευκαιρία για όσοι έχουν ένα πολύ καλό αρχείο να το δείξουν σε όλο τον κόσμο. Να ακουστεί παντού. Ακριβώς. Lele la dago circoce, dago la dago, cubr baglo centi de schilo le lai. Και μια θερμή παράκληση, όσοι από τους φίλους ακροατές θέλουν κάποια ερώτηση να κάνουν στους καλεσμένους, μόνο κατά τη διάρκεια των μουσικών διαλυμάτων. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαρά, να συνεχίσουμε, να μας πεις λίγο για τους σκοπούς. Για τους σκοπούς. Ωραία, το μουσείο βασικά αυτό, καταρχήν, όπως κάθε μουσείο, έχει στόχο την παιδεία για κάποιο λόγο. Καταλάβετε πώς εννοώ παιδεία, την εκπαίδευση, τη δίδαξη. Και το τραγούδι από μόνο του είναι είτε υποδηλώνει ένα γεγονός, και συγκεκριμένα το βράχιο τραγούδι υποδηλώνει μια, και όντως διαφορετημένο πια, υποδηλώνει μια πολύ μεγάλη ιστορία. Επομένως, σκοπός ουσιαστικά είναι να ενημερώσουμε τον κόσμο και όλους τους επερχόμενους βλάχους να τους δείξουμε κατά κάποιο τρόπο να μάθουν για το τι υπήρχε. Να τους αφήσουμε και μια βάση δεδομένων για το βλάχιο τραγούδι. Για κληρονομιά. Ακριβώς, μια κληρονομιά. Θεωρώντας ότι αυτή είναι μια ελάχιστη συμβολή στην παγκόσμια πολιτισμική κληρονομιά. Μπορώ να... Ναι. Δυστυχώς, η ελληνική πολιτεία μέχρι τώρα δεν έχει κάνει τέτοιες σοβαρές δουλειές, όχι μόνο για τους βλάχους, γενικότερα για το παραδοσιακό τραγούδι μιλάμε στην Ελλάδα, και ό,τι αξιόλογο κυκλοφορεί μέχρι τώρα, δυστυχώς εναπόκειται σε ιδιωτική πρωτοβουλία. Στη φιλοπατρία. Είτε αυτά είναι κριτικά είτε ποντιακά, για να μην παρεξηγηθούμε ότι αισθανόμαστε κάπως. Είναι γενικότερα ένα παράπονο για το παραδοσιακό τραγούδι γενικά. Γιατί δυστυχώς ο πλούτος που υπάρχει στην Ελλάδα στο παραδοσιακό τραγούδι είναι απίστευτος. Δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Έτσι. Τέτοια ποικιλία μουσικών οργάνων, τραγουδιών. Είναι απίστευτο αυτό που σημαίνει. Δηλαδή το σταυροδρόμιο όλου του παγκόσμιου πολιτισμού. Αντί να το αναλάβει η ελληνική πολιτεία. Ακριβώς. Και να απόκειται σε ιδιώτες οι οποίοι έχουν ευαισθησίες και την οικονομική άνεση πολλές φορές, γιατί θέλει και λεφτά το όλο. Η επόμενη ήταν η χρηματοδότηση. Κατάλαβες. Αυτό το έργο που κάνετε απαιτεί κάποιο κόστος. Απαιτεί την τρέλα κάποιων ανθρώπων. Ακριβώς, κάποιων ανθρώπων. Αυτό είναι. Δυστυχώς όλα έχουν ακόμα και παλιότεροι μελετητές όπως είναι η Δόμνα Σαμίου κλπ. Με προσωπικές πρωτοβουλίες, έξοδα και χρόνο και κόπο, ναι, αφήσαν κάποια πράγματα για μας, δυστυχώς. Δηλαδή τώρα, Χαρά, εσύ σαν σύλλογος τώρα, αυτό έχει κάποιο κόστος. Αυτό το κόστος πού καταμερίζεται, τα βάζει ο σύλλογος, βάζουν κάποιοι... Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι έχουμε... κάποιοι σπόνσορ. Έχουμε στο νόμο μας κάποιο προπολογισμό, βέβαια για να γίνει η δουλειά όπως θα θέλαμε τόσο ολοκληρωμένα, έτσι, γιατί η μία ιδέα φέρνει την άλλη και για κάτι τέτοιο θα ήθελε και πολύ κόπο, το Υπουργείο Πολιτισμού ολόκληρο. Δυστυχώς, για να μην περιορίσουμε την ποιότητα της δουλειάς κατά κάποιον τρόπο, προσπαθούμε να προσεγγίσουμε ανθρώπους που ξέρουν και στηρίζουν κατά καιρούς τέτοιες προσπάθειες και βεβαίως είμαστε ανοιχτοί σε οποιαδήποτε ενίσχυση, προκειμένου να γίνει μια σωστή δουλειά, ολοκληρωμένη. Σε αυτό έχεις δίκιο. Εγώ οφείλω να ομολογήσω ότι και εσείς, οι νέοι που εργάζεστε, αφιλοκερδώς εργάζεστε. Μόνο για την αγάπη προς την παράδοση. Αυτό εννοείται πως. Σας αφήνω συγχαρητήρια. Πολλές φορές στα τηλέφωνα που δέχομαι την εκπομπή μου λένε υπάρχει συνέχεια για την παράδοση. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Βλέπω και από τα τηλέφωνα που γίνονται ότι ασχολείται ο κόσμος με την παράδοση. Και τώρα ένα μεγάλο παράδειγμα σε αυτό είναι η νεολαία του Λαογραφικού Συλλόγου Βλάχων Δανίας, η οποία αναλαμβάνει να κάνει κάτι πολύ σημαντικό. Πολύ μεγάλο, ναι. Πολύ μεγάλο έργο και απαιτεί και χρόνο και κούραση.
που τα παιδιά τη διαθέτουν και αφιλοκυρδός και με πολύ αγάπη, έτσι δεν είναι, Χαρά? Ακριβώς. Και πάνω σε αυτό να πω ότι, όπως όλοι τους τομείς, ειδικά για τους νέους, χρειάζεται να παρέχονται κάποια κίνητρα. Και πραγματικά στο σύλλογο αυτό, βλέπετε και μέσα από αυτό το μουσείο, ο καθένας αξιοποιεί και τις γνώσεις του και τις σπουδές του ίσως. Οπότε είναι και μια ευκαιρία. Το θέτεις πολύ βέβαια, καλά. γιατί είναι ένα κίνητρο αυτό. Ναι, έτσι, δεν είναι απλά ότι πηγαίνω. Ναι, περνάμε καλά, έχουμε παρέα, απλά έχουμε κάποιο κίνητρο να φαινόμαστε χρήσιμοι εκεί κατά κάποιο τρόπο. Δίνετε όμως και τις γλώσσες που έχετε στο σύλλογο. Είναι αμοιβαίες σχέσεις αυτές με τον πολιτισμό. Δεν είναι. Πριν συνεχίσουμε να πούμε τα τηλέφωνα που δεχόμαστε, είναι πάρα πολλά τα τηλέφωνα από περιοχή Λάρισα, από Γιάννηνα, από Κόνιτσα, από Θεσσαλονίκη πάρα πολλά, από Βέρεια πάρα πολλά, από Έδεσα, από Γερμανία και πέτε συνέχεια. Χαρά λίγο να μας πεις, μας ανέφερες ότι είστε αρκετοί νέοι που δουλεύετε. Έχετε κάνει καταχωρισμό των εργασιών, έχετε κάνει ομάδες εργασίας, έχετε βάλει κάποιο χρονοδιάγραμμα? Βέβαια. Καταρχήν, οι ομάδες που θα δουλέψουν, ομάδες εργασίας δηλαδή για την εκτέλεση αυτού του εγχειρήματος, είναι ανοιχτές κατά κάποιο τρόπο σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, δεν απαρτίζονται μόνο από μέλη του συλλόγου, γιατί είπαμε ο βασικός σκοπός είναι να συλλέξουμε αρχείο από όλους τους ανθρώπους που μπορεί να μην είναι μέλη του συλλόγου. Βέβαια, έχουμε και κάποιους επιστημονικούς εξωτερικούς συνεργάτες που μας καθοδηγούν, μας βοηθούν και μας συμβουλεύουν για αυτό το εγχείρημα. Άτομα όχι μόνο του ελλαδικού χώρου, άτομα και από το εξωτερικό, γιατί είναι από όπου δηλαδή παίρνουμε το αρχείο. Ακριβώς όμως για να. Κοιτάξτε, το Μουσείο Αρμάνικης Μουσικής, αυτό που ετοιμάζουμε, δεν μπορεί να έχει κάποιο χρονικό στόχο. Εννοώ ότι επειδή ολοένα και αυξάνονται οι δισκογραφικές δουλειές που βγαίνουν, δεν υπάρχει κάποιο τέλος. Μόνο για οργανωτικό σκοπό, ας πούμε, θέσαμε έναν χρονικό στόχο περίπου γύρω σε ένα εξάμηνο από τώρα. Δηλαδή, είναι περίπου ενός χρόνου το όλο στρατηγικό σχέδιο που έχουμε χαράξει για αυτή τη δουλειά και πιστεύουμε ότι μέχρι τότε θα έχει ολοκληρωθεί. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Μόνο με τραγούδια, ήθη και έθιμα δεν θα κάνετε συλλογή ή το έχετε στο απότερο μέλλον? Όχι, το βασικό περιεχόμενο, το έκθεμα του μουσείου είναι τα τραγούδια, αλλά φυσικά το περιβάλλον του τραγουδιού που είπαμε στο ψηφιακό μουσείο θα είναι και άλλα πράγματα, σχετικές πληροφορίες. Οι πληροφορίες αυτές όμως δεν μπορεί να είναι μια ολόκληρη παράσταση ή κάτι. Πρέπει να είναι κάτι σε ψηφιακή μορφή, μπορεί να είναι ας πούμε, μια συμπληρωματική ταινία, μπορεί να είναι ένα επικυρωμένο έγγραφο, με επιστορικό, οτιδήποτε τέτοιο, που να πλαισιώνει καλύτερα το τραγούδι. Έχετε αρχίσει ήδη την καταγραφή, υπάρχουν τραγούδια, έστειλε ο κόσμος τραγούδια, τι γίνεται? Η αλήθεια είναι ότι έχει ξεκινήσει. Αν και δεν γίνεται ακόμα από ό,τι φαντάζομαι. Ακριβώς, είμαστε ακόμα σε ένα πρώιμο στάδιο, ας πούμε, είμαστε σε ευρικό στάδιο προβολής αυτού του μουσείου. Με το που ξεκινήσαμε με κάποια δελτία τύπου στις τοπικές εφημερίδες, ο κόσμος πραγματικά μας βομβάρδισε με τραγούδια, με CD. Όποια ώρα και να έρθει κάποιος στο σύλλογο, πάντα υπάρχει μια δουλειά για αρχαιοθέτηση, ας πούμε, ένα ψηφιακό αρχείο να πρέπει να κατανεμηθεί όπως πρέπει. Και μέχρι στιγμής, εντάξει, δεν θέλω να πω νούμερα για να είμαστε λίγο εγκρατείς, αλλά νομίζω ότι πάμε πάρα πολύ καλά. Σαν αρχή πρέπει να είναι σημαντικός ο αριθμός, τουλάχιστον από ό,τι είναι σίγουρα. κουβεντιάσαμε. Ναι, είναι πολύ σημαντικός. Είναι μεγάλος και η υπόψη είναι ότι ο κόσμος δεν έχει ενημερωθεί, είναι μόνο στα τοπικά μέσα. Ο κόσμος δεν έχει ενημερωθεί και αξίζει τώρα να πούμε και αυτό ότι πολλοί κόσμος, ίσως όχι να διαφορεί, μπορεί και να μην ξέρει πώς να γίνει. Δεν καταλαβαίνει ακριβώς την αξία αυτής της δουλειάς. Γι' αυτό εμείς δίνουμε πολύ απλούς τρόπους επικοινωνίας, που το μόνο που κάνουν αυτοί είναι να επικοινωνούν μαζί μας, να μας φέρουν το CD τους και ή την κασέτα τους, οτιδήποτε έχουν από μουσικό αρχείο. Και μόλις εμείς πάρουμε το αρχείο, σε ένα μήνα ακριβώς θα το δώσουμε ακριβώς πίσω αυτούσιο. Αυτό σημαίνει ότι εμείς το παίρνουμε, το μετατρέπουμε σε τη μορφή που μας βολεύει εμάς, το κατατάσσουμε, μας λέει και αυτός ό,τι πληροφορίες θέλει να βάλουμε, γιατί είναι δικό του το αρχείο και μόνο. Και από εκεί και πέρα συνεχίζει τη δουλειά. Δηλαδή δεν μας χαρίζεται τίποτα. Μας παραχωρείται προσωρινά και αμέσως μόλις τελειώσει η δική μας δουλειά είναι ξανά. Το επιστρέφετε πάλι πίσω. Βέβαια, με ευχαριστήρια. Βέβαια δήλωσε ότι τον ευχαριστούμε πραγματικά πολύ γιατί συνεισφέρει και συμμετέχει στο μουσείο αυτό. Δηλαδή, όπως είπες και προηγουμένως, ότι ένα τραγούδι, στέλνω εγώ ένα τραγούδι το οποίο κατοχυρώνεται, σε εισαγωγικά η λέξη κατοχυρώνεται από εσάς, ότι το τραγούδι το έστειλε ο τόπης ο Χρήστος, έτσι, και είναι από την τάδε περιοχή. Ακριβώς. Έτσι, εσείς το επεξεργάζετε και επιστρέφετε πάλι το αρχείο
που σας έστειλα εγώ μου το επιστρέφετε πάλι. Ακριβώς. Δεν γίνεται τίποτα. Δεν επεξεργαζόμαστε σε φάση, ας πούμε, ότι θα επεξεργαστούμε την κασέτη και θα την τροποποιήσουμε. Καμία σχέση. Παίρνουμε τον ήχο που μας ενδιαφέρει και ακριβώς αυτούς όπως είναι, ακόμα και στη θήκη που είναι, εμείς το επιστρέφουμε πίσω. Αυτό. Μάλιστα. Μας παραχωρείται προσωρινά το αρχείο. Δεν διαθέτεται τίποτα. Και όπως είπατε στην αρχή, όπως είπε και ο Δημήτρης στην αρχή, δεν είναι ελλαδικό μόνο, δέχεστε και τραγούδια και από. Όχι, γιατί ακριβώς η υπάρχει... μουσική δεν έχει όρια σε αυτό το κομμάτι και το βλάζικο τραγούδι υπάρχει παντού. Άρα θα ήμασταν λίγο τοπικιστές αν λέγαμε ότι θα παίρναμε μόνο τραγούδια από τον ελλαδικό χώρο. Παίρνουμε από όπου υπάρχει τραγούδι. Όπου υπάρχει βλάχικο τραγούδι. Ναι, βέβαια, γιατί είναι μουσείο αρμανικής μουσικής. Και από έξω, δεν κάνουμε. Ακριβώς. Ναι, δεν είναι μόνο βλαχόφωνο ή μόνο ελληνόφωνο. Τα τηλέφωνα είναι πάρα πολλά. Δίνω συγχαρητήρια στον Λαογραφικό Σύλλογο Βλάχων Βερίας για την πρωτότυπη ιδέα. Τι να πούμε, από Παραμυθιά, από Έδεσα, από Γερμανία, από Γιάννενα, από Θεσσαλονίκη πάρα πολλά. Από Βέρεια, από Έδεσα. Πολλά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Χαρά, τι έχεις να μας πεις όλο? Πάνω στα συγχαρητήρια που είπατε, καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και επί της ευκαιρίας να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους έχουν δώσει το αρχείο τους, μας έχουν στείλει μέχρι στιγμής τις συλλογές τους. Ενδεικτικά τώρα τη θυμάμαι από τους Καλαρίτες, από τα Μεγάλα Λιβάδια, από Βλαχοχώρια, από τη Σαμαρίνα, από τη Βλάστη, το Μέτσοβο, αλλά και απ' έξω από την Αμερική μας έχουν στείλει, από την Κωνσταντζα της Ρουμανίας, από την Ιζόπολη. Τώρα, αυτά θυμάσαι. Αυτά θυμάμαι ακριβώς. Ναι. Τόσα τραγούδια που μου είπες δεν μπορεί να είναι μόνο από αυτές τις περιοχές. Τώρα αυτά έπεται συνέχεια. Ναι, έπεται συνέχεια. Και να ξεκαθαρίσουμε ότι το αρχείο που θα στείλει ο καθένας δεν σημαίνει απαραίτητα πρέπει να είναι μια κασέτη, ένα CD. Παράδειγμα, πρόσφατα μας είχαν έρθει κάποιοι δίσκοι βινιλίου, όπου και αυτοί ανάλογα επεξεργάζονται τεχνικά και έπειτα τους χρησιμοποιούμε όπως επιθυμούμε. Και επίσης δεν είναι και μόνο κασέτες από επαγγελματική δουλειά. Είναι ηχογραφήσεις και θα πρέπει να είναι ηχογραφήσεις. Βέβαια, κυρίως αυτή. Ναι. Και προτρέπουμε τον κόσμο που έχει τέτοιο αρχείο και ακόμα και αν νομίζει ότι μπορεί να μας βοηθήσει αυτή την ανέβρεση του αρχείου, εμείς έχουμε σκοπό μέσα στο οργανωτικό πλαίσιό μας να πραγματοποιήσουμε και μια διαδικασία επιτόπιας μουσικής καταγραφής. Δηλαδή, επομένως, στη διακόπτω, αν κάποιος δεν έχει αρχείο και έχει μια γιαγιά και έναν παππού που ξέρουν από τραγούδια, μπορείτε εσείς να πάτε να ηχογραφήσετε. Ο Τάκης εκεί θα τα. Επιτόπου, όπου και να είναι. Ακριβώς. Μάλιστα. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι. Ναι. Χαρά. Και επειδή δεν έχουμε μόνο συνεργάτες σε αυτό το εγχείρημα από την Ελλάδα, όπως είπαμε, έχουμε και εξωτερικούς συνεργάτες. Καταρχήν να δώσουμε κάποιους τρόπους επικοινωνίας. Βεβαίως. Βασικά, είναι το email που έχει δημιουργηθεί μόνο για το Μουσείο Αρμανικής Μουσικής, που είναι βλάχη HOI μόνο, χωρίς C, vlachi.verias@gmail.com. Επανέλαβε το σε παρακαλώ. vlachi.verias@gmail.com. Ο λογαριασμός της νεολαίας του συλλόγου, την Ιράμια Ντιβέρια, γράφεται ακριβώς έτσι, την Ιράμια Ντιβέρια, στο Facebook είναι πάντα ανοιχτός, από εκεί γίνεται η κοινοποίηση του μουσείου. Όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει, να μας στείλει το email του, με το που εγγραφεί κατά κάποιο τρόπο στο μουσείο, δεν υπάρχει καμία δέσμευση όπως είπαμε, μπορεί αυτόματα να κατοχυρώσει και μια υπηρεσία που έχουμε δημιουργήσει προσωπικής ενημέρωσης, όπου σε όποιο στάδιο οργάνωση και αν βρισκόμαστε στο μουσείο, αυτόματα πηγαίνει και σε αυτόν τον άνθρωπο μέσω της υπηρεσίας ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και έτσι ενημερώνονται όλοι και πραγματικά, γιατί όπως είπαμε είμαστε μια ομάδα. Και φυσικά το τηλέφωνο του κυρίου Τάκη Καραγιάννη. Τάκη, για πες μας το τηλέφωνο σου. Ναι, πάλι γεια σας από μένα. Το τηλέφωνο που μπορεί να επικοινωνήσει κάποιος μαζί μου είναι 67 92 30 87 97. Ξανά Τάκη. Χίου Τάκη Καραγιάννη. Αγγλινουτσούν μούλτσι δηλαμίνη. Πρώτα, voice văzut ce adrem un bun lucru la societate Armânio Diveria, care are casete vechi, la telefon, smilea prio la telefon, tra să zburăm da dun, ta să ne petreacă iți casete și iți când cu au vechiul de la papania lor, ta să le băgăm la museu. Telefonul la meu este 69 72 30, 87, 97. Vă duc nici o onoare
τη λεύρου τη τελάδα ιαστή, να οτζέτσι νοάου, σαπτιτζέτσι ντόου, τριατζέτ, ομπτζέτσι σάπτη, να οτζέτσι σάπτη. Κάρι σότσι, ο άσπι την αφόρε και τσε αέσθη την τελάδα, βασμποράς και κουνόι, ιαστή εύκολο λούκρου, ατσέ την αφόρε νου στιου γκριτσέστη, σπηλιά πριμήνει τηλέφων, τράσεις μπορέσκου, νταντούν, στην επιτράκη, ήτσι κίντουξ, ήτσι μουσική άου του κασέτη ή του CD, τράσεις την πουγκέμ, λα μουσείο, λα έστω αντρέμα βάτσι λούκρου τη Βέρεια. Να συμπληρώσουμε ότι όποιος θέλει να στείλει το αρχείο του, φυσικά η αποστολή γίνεται δωρεάν, έτσι. Τα έξοδα είναι καθαρά του συλλόγου, με το επικοινωνήσει με κάποιον από τους τρόπους που δώσαμε. Τα υπόλοιπα συνεννοούμαστε εμείς και είτε με την... Δημήτρη, καθένας να πεις. Θέλω να τονίσω μία ακόμη φορά ότι επειδή δυστυχώς κυκλοφορούν πολύ κακοπροαίρετοι, το συγκεκριμένο εγχείρημα δεν έχει κανένα πολιτικό ρόλο. Ούτε θέλουμε να πολιτικοποιηθεί. Αλλήμον, πολιτιστικό σύλλογο είστε. Είναι μέρος του ελληνικού πολιτισμού, το βλάχικο τραγούδι, ελληνόφωνο και βλαχόφωνο, και η δουλειά αυτή πρέπει να ξεκινήσει και να γίνει εδώ στην Ελλάδα και δεν πρέπει να αφήνουμε κανέναν απ' έξω να μιλάει για μας χωρίς εμάς. Κλείνοντας Την επικοινωνία. Προτρέπουμε όλους τους ανθρώπους που έχουν αρχεία στο σπίτι τους, παλιές κασέτες, CD, με οτιδήποτε ελληνόφωνο ή βλαχόφωνο βλάχικο τραγούδι, να επικοινωνήσουν μαζί μας και φυσικά όλους τους ιδιώτες που έχουν ανεκτήμητης αξίας συλλογές μουσικές να μας βοηθήσουν να την διασώσουμε ηλεκτρονικά. Τώρα, επικοινωνία είναι, όπως είπα πρώτα, ο λογαριασμός στο Facebook της νεολαίας την Ιράμια τη Βέρεια. Το email μας vlachi.verias@gmail.com και το τηλέφωνο του κυρίου Τάκη. Καλύτερα να το πει στα... Τάκη, θα μας το πεις και στα like, γιατί πολλοί ακροατές ζητάνε και στα like. Ναι. Το τηλέφωνο μου είναι 69 72 30 87 97. Σκίτσου άσπες σουν την αφάρετ βόρς σμποράσιο κουμίνι, πότους μιλιά κουκοδικόλο διτελάδε, la numero 69 79 30 87 παρέα νόστρα βάζει βρέμψη ευχαριστησίμ τούτους ο άσπιζι την αφάρε τσε ναύδου το έστω άρε συνετά ήτσι αρχείο άουτσι ήτσι κασέτε βιάκλη μποάτσι αρμενιάσκε τράσου τριτσέμ να όντρο το μουσείο ανώστο τσεβαντρέμ. Σας ευχαριστώ πολύ, Τάκη Καραγιάννη, Δημήτρη Παράσχο, Χαρά Πατσιαβούρα, που μέσω της εκπομπής Δημοτικής Παράδοσης έγινε αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα ενημέρωση. Σας εύχομαι ολόψυχα να ευοδοθεί όπως τη σχεδιάσατε αυτή σας την πρωτότυπη και σημαντική ιδέα, όχι μόνο για τον Λαογραφικό Σύλλογο Βλάχων Βερίας, όχι μόνο για όλους τους βλάχους, αλλά λόγω της πρωτοτυπίας που έχει η πρότασή σας και για όλους τους συλλόγους. Η εκπομπή Δημοτική Παράδοση είναι πάντα αρρωγός σε τέτοιες προσπάθειες. Συγχαρητήρια σε εσάς και στον Λαογραφικό Σύλλογο Βλάχων Βερίας. Așteaptă, Ița, moi zbucă,